Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι. Σήμερα έχουμε ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα, την τελική μας αξιολόγηση για το Daredevil. Born Again, τη νέα σειρά της Marvel που όλοι περιμέναμε με τεράστια αγωνία. Μετά από μήνες γεμάτους φήμες, τρέιλερ και πρώτες εντυπώσεις, ήρθε η ώρα να δούμε αν ο Matt Murdock επιστρέφει πραγματικά πιο δυνατός από ποτέ ή αν τελικά μας άφησε με ανάμεικτα συναισθήματα. Θα μιλήσουμε για την πλοκή, την εξέλιξη των χαρακτήρων, τις σκηνές δράσης και φυσικά το αν ανταποκρίθηκε στις τεράστιες προσδοκίες των fans. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε και τη δική μου συνολική βαθμολογία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, αν σας αρέσουν τα βίντεο με αναλύσεις, κριτικές και όλες τις τελευταίες εξελίξεις από τον κόσμο της Marvel και όχι μόνο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και να εγγραφείτε στο κανάλι, βοηθάει απίστευτα. Λοιπόν, Daredevil, Born Again. Από την πρώτη κιόλας στιγμή γίνεται ξεκάθαρο ότι η σειρά προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα στο παλιό και το νέο, κρατώντας τον σκληρό και ανθρώπινο πυρήνα που αγαπήσαμε, αλλά φέρνοντας μαζί του μία φρέσκια ματιά πιο κοντά στο σημερινό MCU. Η αισθητική, οι ρυθμοί και το χτίσιμο των χαρακτήρων ακολουθούν έναν πιο ώριμο, πιο προσεγμένο δρόμο, δείχνοντας ότι η Marvel θέλει να δώσει στον Daredevil τον σεβασμό που του αξίζει. Χωρίς να μπούμε σε spoilers, μπορώ να σας πω ότι η σειρά σέβεται απόλυτα την κληρονομιά του ήρωα, ενώ ταυτόχρονα παίρνει ρίσκα που άλλοτε απογειώνουν την ιστορία και άλλοτε αφήνουν μία αίσθηση ότι κάτι έλειπε. Το επίπεδο υποκριτικής είναι υψηλό, με πρωταγωνιστικές ερμηνείες που πραγματικά ξεχωρίζουν, ενώ οι σκηνές δράσης, αν και σε διαφορετικό ύφος από ό,τι ίσως περιμέναμε, καταφέρνουν να κρατήσουν αμύωτο το ενδιαφέρον. Αυτό που σίγουρα αξίζει να αναφέρουμε χωρίς να μπούμε σε spoilers, είναι ότι το Daredevil Born Again κρύβει μερικές πραγματικά ιδιαίτερες εκπλήξεις στην πορεία του. Μικρές και μεγάλες εμφανίσεις, έξυπνα περάσματα και αναφορές που ανταμείβουν όσους παρακολουθούν προσεκτικά, αλλά και όσους αγαπούν βαθιά τον κόσμο του Matt Murdock. Δεν μιλάμε απλά για fan service. Πολλές από αυτές τις στιγμές δένουν όμορφα με την αφήγηση και δίνουν ακόμα μεγαλύτερη βαρύτητα στην ιστορία. Ένα επίσης τεράστιο θετικό που έχει σχολιαστεί έντονα από το κοινό είναι η σκληρότητα της σειράς. Σε αντίθεση με άλλες πιο γυαλισμένες παραγωγές του MCU, εδώ υπάρχει ένα ομό και ρεαλιστικό στοιχείο. Οι μάχες είναι σωματικές, σκληρές, με πόνο και συνέπειες. Η βία, χωρίς να είναι υπερβολική ή αυτοσκοπός, λειτουργεί υπέρ της ατμόσφαιρας και φέρνει στο προσκήνιο την τραγικότητα και τον αγώνα των χαρακτήρων. Αυτό ήταν κάτι που οι fans του αρχικού Daredevil ζητούσαν και ευτυχώς η Marvel το σεβάστηκε. Όσο για τον Matt Murdock, εδώ βλέπουμε μία από τις πιο ώριμες και πολυδιάστατες εκδοχές του. Παραμένει βασανισμένος, μοιρασμένος ανάμεσα στο αίσθημα του καθήκοντος και στις προσωπικές του αδυναμίες, αλλά παρουσιάζεται και πιο στοχαστικός, με περισσότερη εσωτερική πάλι από ποτέ. Ο Charlie Cox φέρνει ξανά όλη τη βαρύτητα και τη λεπτότητα που έκανε τον χαρακτήρα τόσο ξεχωριστό, προσθέτοντας καινούργιες αποχρώσεις στην ερμηνεία του. Δίπλα του επιστρέφουν και άλλοι αγαπημένοι χαρακτήρες. Πρόσωπα που έχουν καθορίσει την πορεία του Matt όλα αυτά τα χρόνια. Κάθε ένας από αυτούς έχει τη δική του εξέλιξη, χωρίς να μοιάζουν σαν απλές φιγούρες στο παρασκήνιο. Αντιθέτως, έχουν ενεργό ρόλο στην ιστορία, επηρεάζουν τον ήρωά μας και ανοίγουν νέους δρόμους για το μέλλον. Όλα αυτά συνθέτουν ένα Daredevil που τιμά το παρελθόν του, αλλά κοιτάζει με ωριμότητα προς το μέλλον. Χωρίς υπερβολές, χωρίς εύκολες λύσεις, μόνο με αληθινό, αυθεντικό συναίσθημα. Και για όλους αυτούς τους λόγους, η τελική βαθμολογία που θα δώσω στη σειρά της Marvel Daredevil Born Again είναι 5 αστέρια. Όχι μόνο για τη μοναδικότητά της σε σύγκριση με τις υπόλοιπες σειρές του MCU, αλλά και για το αληθινό πάθος που μετέφεραν οι ηθοποιοί μέσα από τους ρόλους τους. Η σειρά κατάφερε να σταθεί στα δικά της πόδια, να αποτίσει φόρο τιμής στο παρελθόν, αλλά και να χτίσει ένα νέο, δυνατό κεφάλαιο για τον Matt Murdock και τον κόσμο του. Με έντονο συναίσθημα, δυνατές ερμηνείες και σκηνές που μένουν χαραγμένες στη μνήμη, το Born Again δεν είναι απλώς άλλη μία καλή προσθήκη στο MCU, είναι μια εμπειρία που αξίζει να ζήσεις. Αυτά λοιπόν ήταν τα δικά μου συμπεράσματα για το Daredevil Born Again. Μια σειρά που απέδειξε ότι όταν υπάρχει σεβασμός στους χαρακτήρες και αληθινό πάθος πίσω από τις κάμερες, το αποτέλεσμα μπορεί να ξεχωρίσει ακόμα και μέσα σε ένα τόσο μεγάλο σύμπαν όπως το MCU. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, εγγραφείτε στο κανάλι για ακόμα περισσότερες αναλύσεις και κριτικές και μεγάλες gaming εμπειρίες. Μέχρι την επόμενη φορά να βλέπετε καλές σειρές, να στηρίζετε το αληθινό storytelling και τα λέμε ξανά την επόμενη Κυριακή
Μέχρι τότε σας αποχαιρετώ.